πιστεύω λογικά ότι στις επόμενες εκλογές θα είναι η δημιουργία ξανά μέσα και πιθανότατα θα συμμετάσχει στην κυβέρνηση. Και αν θεωρείτε ότι πρέπει να είναι τα 3-4 πρώτα μέτρα που πρέπει να πάρθουν, γιατί αναλαμβάνετε θα συμμετάσχετε σε μια κυβέρνηση που είναι συνθήκες τρομακτικής κρίσης. Και πέρα από τα ωραία μηχανογράφηση και λοιπά, τα οποία θα πάρουν καιρό και αλλαγή νομοθεσίας κλπ. Υπάρχουν κάποια πολύ άμεσα. Λοιπόν, όταν είσαι σε ένα σπίτι που κατραίει, πρώτα πρέπει να φύγεις έξω. Εμείς. Αυτό δεν σημαίνει να βάλουμε στο εξωτερικό. Αλλά τα άμεσα μέτρα είναι αυτά που εφαρμόζουν στο κοινό του σπίτι. Δυστυχώς δεν υπάρχει κάτι για αύριο. Αν υπήρχε να το κάνουμε χτες. Ακόμα και αυτό που ίσως να μην τα ακούσει να λέω πολλές φορές, ότι οι φάκελοι που είναι μπλοκαρισμένοι στα Υπουργεία σήμερα, επενδυτικά προγράμματα εκατοντάδων εκατομμυρίων το καθένα, που είναι μπλοκαρισμένα, αν αυτά ξεμπλοκαριζόντουσαν, θα δημιουργιόταν αύριο χιλιάδες θέσεις εργασίας. 4.000 θέσεις περίπου έχουν υπολογιστεί οι θέσεις εργασίας, αν αυτά που είναι τώρα έτοιμα παίρνουν υπογραφή και άρχισαν να ξεκινήσουν, άρχισαν να υλοποιούνται. Αλλά για να γίνει αυτό θα πρέπει να αλλάξει ο νόμος. Δηλαδή δεν μπορεί ένας με δικτατορικές εξουσίες να πάει στο Υπουργείο να πει άξιο συζητάει στον υπάλληλο, βγάλε τι φάκελος είναι, από πότε τον έχεις αυτό, 3 μήνες. Λοιπόν, ισχύει, υπογράφεται, εγκρίνεται, διώξτε. Δεν γίνεται. Η διαδικασία άμεσης έγκρισης δεν μπορεί να ισχύει μόνο για τους μεγάλους επενδυτές, γιατί τέτοιοι δεν έπρεπε να καταλάβει. Θα πρέπει να ισχύει για κάθε επενδυτή, μικροεπενδυτή, για έναν άνθρωπο που θέλει να ανοίξει ένα μαγαζί. Αυτό όμως χρειάζεται νομοθετική ρύθμιση. Επομένως, όλα στη δημοκρατία γίνονται με τους κανονισμούς που προβλέπει η δημοκρατία. Τι να κάνουμε. Οι Ρωμαίοι ήταν πιο σοφοί όταν προέβλεψαν τον θεσμό του δικτάτορα. Δεν ξέρω αν υπάρχει περιπτώσει από την ιστορία. Ξέρετε πώς λειτουργούσε αυτό, γιατί λέμε δικτάτορας, αλλά δεν ήταν ο δικτάτορας. Ήταν ένας συγκριτικός, ο οποίος είχε εξουσίες για να αντιμετωπίσει ένα κρίσιμο ζήτημα. Όταν πολεμούσε, ας πούμε, η Ρώμη και τότε δεν υπήρχαν τα τηλέφωνα, έπρεπε κάποιος να παίρνει αποφάσεις εδώ και τώρα. Δεν μπορούσε να γυρνάει στη σύγκλιτο, να συζητάνε, να ψηφίσουν, το χάσαμε. Άρα κάποιος έπρεπε να έχει άμεσες εξουσία για άμεσες αποφάσεις. Αυτό χρειάζεται και μπορεί να γίνει όμως πάλι νομοθετικά. Δεν μπορεί να το κάνει ο Πρωθυπουργός. Επομένως, τα πρώτα 3, που μπορεί να είναι τα πρώτα 5, είναι αλλαγή της νομοθεσίας στο φορολογικό, αλλαγή της φορολογικής νομοθεσίας και αλλαγή της σχέσης κράτους-πολίτη-πολιτείας, δηλαδή ο πολίτης θα είναι υπεύθυνος με την υπογραφή του για το ότι τήρησε τις προδιαγραφές για το συγκεκριμένο έργο. Όπως γίνεται σε όλα τα σοβαρά κράτη. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πηγαίνω στην υπηρεσία να μου λέει το έκανες αυτό, θα το δω. Τσακ, πάρτε σφραγίδα. Το έκανες το άλλο, να σου δώσω το πιστοποιητικό. Έβαλες καζανάκι στην τουαλέτα, έβαλες την ασφάλεια να το αναλέξω. Άνοιξες την πόρτα 2,15 ή 2,17 βάσει του νόμου, για να μετρήσουμε τη μεζούρα. Όχι. Ο καθένας θα είναι υπεύθυνος και θα λέει ότι εγώ αυτά τα τήρησα. Δώστε μου την έγκριση. Και μετά θα έρθει η πολιτεία να γίνει έλεγχο. Μετά όμως. Και αν κάτι δεν είναι καλό, θα κοπανάει. Γιατί αυτό είναι σωστό. Αυτό είναι επαναστατική αλλαγή για τα δεδομένα του ελληνικού κράτους. Δεν ξέρω, συνειδητοποιείτε. Και απεμπλέκει τις διαδικασίες και απελευθερώνει την οικονομία, αλλά και επιτέλους εγκαθιδρύει μια σχέση εμπιστοσύνης ανάμεσα στον πολίτη και στην πολιτεία που ποτέ δεν υπήρξε σε αυτό το κράτος. Διότι το κράτος, ον δόλιο, λειτουργώντας ως απατεώνας, θεωρεί εκ προημίου και τον πολίτη διεφθαρμένο, του φέρει τα ανάποδα. Άρα ξεκινάει μια σχέση με εχθρότητα, με αμοιβαία υπονόμευση. Με το δεν θα σου τα πω όλα, γιατί ξέρω ότι θα τα φας. Με το κρατάω 10 μάτια, ας πούμε, για αύριο. Δεν χτίζονται τις σχέσεις. Ένα τέτοιο νομοσχέδιο θα αλλάξει τη μορφή του ελληνικού κράτους. Αλλά θα είναι νομοσχέδιο. Θα γίνει νόμος και θα αρχίσει να εφαρμόζεται με όλες τις αλλαγές που θα φέρει σε πρακτικά θέματα. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο δεν είναι η μηχανογράφηση. Δεν γίνεται αλλιώς. Το πρώτο πράγμα που κάνει μια εταιρεία που εγκαθίσταται, ας πούμε, κάπου είναι να βάλει σύστημα μηχανογράφησης εσωτερικό. Να ξέρουν να επικοινωνούν οι μεν με τους δε, να ξέρει ο διευθυντής τι γίνεται, ο τμήματάρχης, ο brand manager. Δεν γίνεται αλλιώς. Άρα, μηχανογράφηση, αλλαγή φορολογικού πλαισίου, με κατάργηση όλων αυτών των φόρων που εξοντώνουν την οικονομία
να κάνω μια μικρή παρένθεση. Είναι θέμα κοινής λογικής, αλλά και ένας προδοτής οικονομικών μπορεί να σας διαβεβαιώσει ότι όσο αυξάνεται ο φόρος, δεν αυξάνεται ανάλογα και τα φορολογικά έσοδα και από ένα σημείο ύστερα μειώνεται. Και αν θεωρητικά ο φόρος φτάσει στο 100%, τα φορολογικά έσοδα θα είναι 0. Γιατί κανένας δεν θα έχει κίνητρο να εργαστεί αφού θα ξέρει ότι όλα θα τα πάρει το κράτος. Είναι η γνωστή καμπίνη λαφέρ. Αλλά δεν έχει σημασία πώς λέγεται, είναι η κοινή λογική. Θα αλλάξουμε λοιπόν αυτούς τους φρικτούς φόρους που έχουν οδηγήσει τα έσοδα σε κατάρρευση για να μπορέσει να κινηθεί η οικονομία. Γιατί η φορολογική ύλη δεν είναι σταθερή, μπορεί να είναι λίγη, μπορεί να είναι και περισσότερη. Αν δεν κυκλοφορεί το χρήμα, όλο θα μειώνεται. Αυτό έτσι δημιουργείται η ύφεση. Άρα, ξαναλέω, καινούριο φορολογικό νομοσχέδιο με ένα flat tax το οποίο προσδιορίζεται στο 15%, μηχανογράφηση, κατάργηση των φόρων σε κάτι που δεν αποδίδει εισόδημα, αλλαγή στο ΦΠΑ, ας πούμε, πρέπει να κινηθεί ξανά η οικοδομή. Η οικοδομή ήταν η ατμομηχανή της ελληνικής οικονομίας και μόνο ότι χτίσαμε αρκετά πράγματα. Η οικοδομή ακόμα μπορεί να προσφέρει στην ελληνική οικονομία εάν πουλάμε τις ομορφιές μας και έρχονται απ' έξω και αγοράζουμε σπίτια για παραδειγματικά ή χωριά ολόκληρα που να φιλοξενούν τους ηλικιωμένους της Ευρώπης. Να έρχονται εδώ να ευχαριστούνται 20 χρόνια τη ζωή τους και να καταθέτουν όλες τις συντάξεις τους εδώ. Γιατί να το κάνουν στην Τουρκία και να το κάνουν εδώ. Εάν δώσουμε τη δυνατότητα στα πανέμορφα νησιά μας να είναι το κέντρο του διεθνούς jet set, του διεθνούς τουρισμού. Παραχωρώντας κάποια από αυτά με ενίκιο, γιατί όχι έχασε δηλαδή τον Ιδρύ και Λευκάδα από τον Σκορπιό του Ωνάση ή κέρδισε όλη η περιοχή. Λύσεις οι οποίες κοντράρουν σε κάποια μυαλά περίεργα. Αυτά μπορούν να γίνουν αύριο. Αν αύριο πουλήσουμε άδειες για μαρίνες, θα πάρουμε ζεστό χρήμα και θα αρχίσουν να γίνονται επενδύσεις. Σε αυτό το σημείο μπορεί να φτιάξει εγκαταστάσεις αντιμετωπισμού, μια μαρίνα, πάρει την άλλη και ξεκίνα. Αμέσως η περιοχή θα ζωντανέψει και θα αλλάξει η ψυχολογία. Γιατί η οικονομία είναι η ψυχολογία. Όταν αισθανθεί ότι κάτι αρχίζει και ξεκουνιέται, νιώθει διαφορετικά. Και αν κάποιος απομακρυνθεί από το δημόσιο μέσα σε αυτές τις συνθήκες ή από το ιδιωτικό τομέα, δεν θα αισθάνεται ότι απολύεται και φεύγει στην καταστροφή. Θα αισθάνεται ότι υπάρχει δυνατότητα να αλλάξει δουλειά, να βρει κάτι που μπορεί να είναι πιο ενδιαφέρον, πιο παραγωγικό και πιο προσφυλοφόρο πια από ένα μικρό εισόδημα που θα σε καταδικάζει στην υπόλοιπη ζωή σου σε ένα μίζερο γραφείο να μου τζουρώνεις αυτό λευκά χαρτιά χωρίς αιτία που έλεγε ο ποιητής.